Hello, B-Boys Suspense στη Λάρισα, Burn the Floor. Είμαστε έτοιμοι σήμερα για μια ακόμα χριστουγεννιάτικη παράσταση, η Μαγική Νταντά. Η Μαγική Νταντά είναι φίλη από παλιά. Πέρα και το 50 άλλα λόγια, θα έχω κι άλλα λόγια. Τι θα δούμε σήμερα? Δεν στο Καλά Χριστούγεννα Μιλένα, καλά περάσεις στην παράσταση. Καλές διακοπές, καλώς. Ψέματα κάνω πλάκα. Η υπόθεση είναι πάρα πολύ ρομαντική, είναι ερωτική, είναι κοινωνική. Σίγουρα θα περάσουμε όλοι σήμερα υπέροχα. Το σενάριο κόβει. Είμαι ο στρατηγός. Μαγική Νταντά. Έρχεται.